Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλη μία Παρασκευή μαζί σας εδώ στην Πολιτεία για να δούμε μαζί τα θέματα της επικαιρότητας και να συζητήσουμε όλα αυτά τα οποία μας απασχολούν και μας απασχολούν πάρα πολλά. Η εβδομάδα αυτή είχε και πάλι, ξέρετε, το γνωστό αυτό το μοτίβο το άσχημο με τα οικονομικά μέτρα που πρόκειται να έρθουν, με τις αποκρατικοποιήσεις που πρόκειται να γίνουν, δεν ξέρουμε πώς και τι, με ένα σημερινό δημοσίευμα του Economist, το οποίο θεωρεί σχεδόν βέβαια την πτώχευση της Ελλάδας και δημοσιογραφικές πληροφορίες οι οποίες έλεγαν τουλάχιστον πριν από λίγο ότι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ενώσεως συζητείται έντονα το κούρεμα του ελληνικού χρέους, ακριβώς γιατί το ενδεχόμενο της πτωχεύσεως μπορεί να είναι ισχυρό και να μην εκφράζει ίσως τους ευσεβείς πόθους των ευρωσκεπτικιστών του Economist. Από την άλλη πλευρά, να πούμε ότι αυτή την εβδομάδα είχαμε νέα επεισόδια σε αυτή την συνεχή επίθεση την οποία κάνει η κυβέρνηση κατά της δικαιοσύνης, ένα θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε σε λίγο. Έχουμε την κοινωνική αναταραχή, βλέπε κερατέα, την αδυναμία του κράτους να ρυθμίσει όλα αυτά και σήμερα την κυρία Λούκα Κατσέλη στο Ηράκλειο. Δεν είναι τυχαίο που έγινε σεισμός, 6,2 ρίχτερ. Μπορεί να ήταν και περισσότερα τα ρίχτερ έξω από την αίθουσα όπου μιλούσε η κυρία Κατσέλη, γιατί συγκεντρώθηκαν διάφοροι διαμαρτυρόμενοι φωνάζοντας ότι μας πίνεται το αίμα, απέτησε να μπουν μέσα στην αίθουσα. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή και μετά από διάφορες, έτσι, ξέρετε, αψιμαχίες, προξήματα με τους αστυνομικούς, μπήκαν μέσα. Η κυρία Κατσέλη είπε ότι εδώ ήρθαμε για να τα συζητήσουμε τα θέματα. Και, πάση περιπτώσει, έτσι μέσα σε αυτό το περιβάλλον είμαστε. Πάντως, επίσης, θα ήθελα να πω ότι πριν από έναν μήνα, σχεδόν ακριβώς ένα μήνα, είχαμε φιλοξενήσει αυτή την εκπομπή τον κύριο Ανέστη Χαριτάντη. Ο Ανέστης ο Χαριτάντης ήρθε στην εκπομπή και βέβαια και με την ιδιότητά του ως υπεύθυνος ιδεολογικού του ΛΑΟΣ, ένας άνθρωπος ο οποίος τίμησε το επάγγελμά του, την δικηγορία, ένας άνθρωπος κινητή βιβλιοθήκη, μπορούσε κανείς να τον ακούσει να του λέει αποσπάσματα από εκατοντάδες βιβλία. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος, και λέω ήταν γιατί δυστυχώς ήταν, και δεν είναι πια, που έκανε το πρόγραμμα του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, τον Πατριωτικό Παρεμβατισμό. Ο Ανέστης ο Χαριτάντης πέθανε ευνηδίως τα ξημερώματα της Δευτέρας, αυτής της Δευτέρας, αυτής της εβδομάδας, και κηδεύτηκε την Τρίτη. Στην κηδεία του παρέστη ο πρόεδρος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, ο κ. Καρατζαφέρης, ο Περιφερειάρχης της Κεντρικής Μακεδονίας, ο κ. Ψωμιάδης, ο πρώην βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Κωνσταντινίδης, ο κ. Παπαθεμίδης, πλήθος στελεχών και μελών του ΛΑΟΣ και πολλοί δικηγόροι. Ήταν τότε, πριν από ένα μήνα, η τελευταία τηλεοπτική και δημόσια εμφάνιση ενός εξαιρετικά έντιμου ανθρώπου, με τον οποίο με συνέδεε και προσωπική φιλία μάλιστα, αλλά και αμοιβαία βαθιά εκτίμηση. Πάση περιπτώσει, αυτά για την ένα γεγονός και αυτό, μέσα στα γεγονότα της εβδομάδας, δύσκολο να χαμογελάσει το χείλη μας, και για όλα αυτά έχουμε εδώ μαζί μας τον κύριο Θόδωρο Καράογλου, ο βουλευτή της δεύτερης περιφέρειας Θεσσαλονίκης από τη Νέα Δημοκρατία και αναπληρωτή τομεάρχη της πολιτικής ευθύνης και της κοινωνικής ασφάλισης του κόμματος. Κύριε Καράογλου, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Μπουλιώνη, να πω ότι είναι χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας και βεβαίως χαρά μου που έχω τη δυνατότητα να επικοινωνήσω με τους φίλους τηλεθεατές. Να πω ότι έτσι ξεκινήσατε άσχημα γιατί αναφέρατε πραγματικά προβλήματα που υπάρχουν στην ελληνική κοινωνία και αναφέρατε, καταλήξατε με ένα θλιβερό έτσι γεγονός στο θάνατο του αημνήστου κυρίου Χαριτάντη. Να πω ότι το ηθικό συμπέρασμα από όλα αυτά είναι ότι αυτό που είναι πιο σημαντικό από όλα και πάνω από όλα είναι να έχουμε την υγεία μας. Αν έχουμε την υγεία μας και μπορούμε να παλεύουμε,
όλα μπορούμε να τα παλέψουμε. Εγώ έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στην ελληνική φυλή. Θεωρώ ότι οι Έλληνες είναι ένας χαρισματικός λαός. Είναι ένας λαός που ακόμη και κάτω από δύσκολες συνθήκες, πάρα πολύ δύσκολες, θυμίζω ότι πριν από μερικές μέρες είχαμε την 25η Μαρτίου, που είναι ένα σύμβολο, το εθνικό σύμβολο της παλιγκινησίας του έθνους μας, που πραγματικά απέδειξε ότι οι Έλληνες δεν καταλαβαίνουν τίποτα και στις δύσκολες καταστάσεις έρονται έτσι στο ύψος και στο μεγαλείο της φυλής που αρμόζει και πετυχαίνουν το ακατόρθωτο. Λοιπόν, είναι δύσκολη κατάσταση πράγματι, αλλά να χαμογελάμε, να αισιοδοξούμε, να έχουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα, να βοηθάει ο Θεός να έχουμε την υγεία μας και όλα τα άλλα θα έρθουν. Ξέρετε, κάποιος μου έλεγε, κύριε Καράογλου, ότι το χαμόγελο των Ελλήνων βγαίνει λίγο τραβηγμένο, βγαίνει λίγο δύσκολα, βγαίνει λίγο ψεύτικο, βγαίνει, ξέρω εγώ, σαν ένα χαμόγελο που θα πρέπει να γίνει. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πραγματικά ακούς όλο και πιο συχνά, τουλάχιστον την υγεία μας να έχουμε, και θα περάσει το κακό. Εγώ λέω ότι το μνημόνιο, όλη αυτή η ιστορία η οποία ταλανίζει τον ελληνικό λαό θα κρατήσει 10, 20, 30 χρόνια, πόσο θα κρατήσει. Αλλά στην εποχή της κατοχής κράτησε μόνο 3 χρόνια και η κατάσταση ήταν καλύτερη τότε. Διότι είχαμε ένα δύσκολο επισιτισμό για ένα μόνο χειμώνα. Ο πόλεμος τελείωσε, σε 3,5 χρόνια είχαν περάσει όλα. Τώρα δεν ξέρουμε αν θα περάσουν σε 35, και επειδή εσείς είστε και οικονομολόγος, είστε και ένας πολιτικός ο οποίος έχετε δώσει το δικό σας το στίγμα και με την ειλικρίνειά σας και με τις τοποθετήσεις σας, και παρακολουθώ ότι οι τοποθετήσεις σας είναι σχεδόν επί παντός επίστητο, πράγμα που τουλάχιστον θα πρέπει να διακρίνει ένα πολιτικό. Θέλω να ρωτήσω ποια είναι η γνώμη σας πάνω σε αυτό. Πραγματικά το χαμόγελο των συμπολιτών μας είναι ένα χαμόγελο έτσι μισό, είναι ένα χαμόγελο πίκρας. Είναι γεγονός αυτό. Εμείς είμαστε ένας φύση αισιόδοξος λαός, ένας δημιουργικός λαός που έχουμε αποδείξει στη διάβα της ιστορίας, στο διάβα της ιστορίας, ότι μπορούμε να καταφέρουμε πολλά και πράγματα. Τώρα υπάρχει μια εθνική κατήφια, έτσι θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω. Αυτό λοιπόν που είναι σημαντικό για όλους εμάς, όλους όσους υπηρετούμε τα κοινά, είτε είναι δημοσιογράφοι, είτε είναι πολιτικοί, είτε είναι αυτοδιοικητικοί, οποιοδήποτε, είναι να ξαναδώσουμε στον ελληνικό λαό το χαμόγελό του, την ελπίδα του, την πίστη του, την αισιοδοξία του ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Πράγματι, στο παρελθόν, ιστορικά, περάσαμε κάποιες δύσκολες στιγμές, ίσως να μην είχαν το μέγεθος της δυσκολίας που έχουμε τώρα, όμως να θυμίσω ότι κατορθώσαμε και τα ξεπεράσαμε. Έτσι λοιπόν λέω και τώρα ότι ναι, είναι μια δύσκολη οικονομική συγκυρία την οποία περνάμε. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η κάθε δύσκολη σημερινή ημέρα δεν μπορεί να γίνει για αύριο το εφαλτήριο για κάτι καλύτερο. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι καλός ή κακός, κακός κατά την άποψή μου, το ελληνικό κράτος μετά τη μεταπολίτευση, ειδικότερα μετά το 1974, δομήθηκε με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Πέρασε η λογική, και δυστυχώς αυτό κορυφώθηκε μετά το 1981-82 με την εποχή του αείμνηστου Ανδρέα Παπανδρέου, πέρασε η λογική της ίσονης προσπάθειας, δηλαδή ότι να κάνουμε ό,τι δουλεύουμε, να γίνουμε δημόσιοι υπάλληλοι, να έχουμε και κάτι από το τραπέζι μερικά και να τσουλάει έτσι όμορφα και ευχάριστη ζωή. Όμως αυτό δεν είναι η ουσία της οικονομίας, η ουσία της παραγωγής, έτσι. Δεν πετύχαμε κάτι. Παρασιτικά ζούσαμε. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Και φτάνει κάποτε η ώρα που όλο αυτό το απόστημα σπάει και δημιουργείται το πρόβλημα. Άρα, τι πρέπει να γίνει. Θα πρέπει να καταλάβουν οι Έλληνες πολίτες ότι η δημιουργία, η χαρά, η ελπίδα είναι με τη δουλειά, με την παραγωγή στον ιδιωτικό τομέα. Θα πρέπει ο δημόσιος τομέας να καταλάβουν ότι πρέπει να μικρυνθεί πολύ, να είναι ο υπηρετικός τομέας στην κοινωνία, όχι ο πρωταγωνιστικός, ο υπηρετικός. Έχετε δίκιο, κύριε Καράγουλο, αλλά αυτό το οποίο λέτε τώρα, νομίζω ότι θα μπορούσε κανείς να έχει την πολυτέλεια να το πει πριν από ένα χρόνο. Σήμερα, μάλλον είναι πολυτέλεια να το λέμε, υπό την έννοια ότι ο ιδιωτικός τομέας είναι καταβαραθρωμένος. Ναι. Δηλαδή, όταν έχουμε μια ανεργία την οποία εσείς καταγγείλατε, προημερών, προ-24ωρων, σε αυτά τα ύψη, όταν βλέπουμε ότι η ύφεση βυθίζει την ελληνική οικονομία και την ιδιωτική οικονομία, έτσι. Και έχουμε στρατιές πλέον ανέργων. Στο 20% αναμένεται στο τέλος του έτους η ανεργία. Δεν μπορεί κανείς να μιλήσει πλέον σήμερα για τον ιδιωτικό τομέα. Ίσως δεν μπορεί να μιλήσει σχεδόν για τίποτα. Ίσως είναι η μόνη πρόβλεψη στην οποία θα πέσει μέσα η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση θα πετύχει στα τέλη του χρόνου να πάει την ανεργία στο 20%. Αυτή ήταν μια πρόβλεψη που έκανε ο κ. Λοβέρδας πριν από ένα χρόνο και είπε ότι ως τα τέλη του 2011 θα πάει η ανεργία στο 20%. Είναι μια πραγματικότητα αυτό που είπατε. Είχαμε τη δυνατότητα πριν από μερικές μέρες να δώσουμε μια συνέντευξη τύπου με αφορμή την επίσκεψη της Υπουργού Εργασίας εδώ, της κ. Κατσέλη,
και να καταγγέλουμε ότι τελικά αυτό που ανακοίνωσε, αυτά που ανακοίνωσε η κυρία Κατσέλη, εγώ δεν είμαι μηδενιστής, είμαι άνθρωπος που αναγνωρίζω όταν υπάρχει κάτι θετικό, ήταν απλά ασπιρίνες. Το πρόβλημα είναι πολύ βαθύτερο για να γίνει καλά ο ασθενής με ασπιρίνες. Δηλαδή, ήρθε και ανακοίνωση στη Θεσσαλονίκη, την πρωτεύουσα της ανεργίας, η οποία επισήμως η ανεργία στον νομό Θεσσαλονίκης καταγράφεται με ποσοστό 18,5%. Ανεπισήμως το εργατικό κέντρο Θεσσαλονίκης λέει ότι ξεπερνάει το 25%. Και ήρθε ανακοίνωση κάποιες θέσεις, έτσι, μερικές. 9.500. Ναι, εποχικής απασχόλησης στην ουσία για 5 μήνες. 9.500 θέσεις, από τις οποίες 5.500 θα είναι για τον νομό Θεσσαλονίκης και 4 για την υπόλοιπη περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, για 5 μήνες. Και βέβαια το ερώτημα είναι, αυτό είναι ένα πρόγραμμα που είναι ευρωπαϊκό, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο προφανώς δίνει μια ανάσα σε 5.500 συμπολίτες μας στο νομό Θεσσαλονίκης, σε 9.500 στην Κεντρική Μακεδονία. Λύνεται το πρόβλημα. Λύνεται το πρόβλημα στο νομό Θεσσαλονίκης, η ανεργία ξεπερνά τις 140.000 εργαζόμενους. Έτσι θα λύθει το πρόβλημα. Είναι μια ασπιρίνη, προφανώς. Το δεχόμαστε. Σταματάει ο πονοκέφαλος. Αλλά το πρόβλημα δεν λύνεται. Ούτε έτσι πρέπει να λυθεί. Το ζητούμενο λοιπόν είναι το εξής. Εγώ λέω ότι θεωρητικά μακάρι να υπήρχε δυνατότητα το ελληνικό δημόσιο να έχει ανεξάντλητους πόρους και να πει σε όλους τους Έλληνες πολίτες, είστε όλοι υπάλληλοι του ελληνικού δημοσίου και κάθε μήνα θα παίρνετε 2 ή 3.000 και να είστε όλοι ικανοποιημένοι και χαμογελαστοί. Δεν υπάρχει όμως αυτή η δυνατότητα. Άρα λοιπόν τι πρέπει να γίνει. Θα πρέπει το σπάταλο δημόσιο τομέα, το κράτος, να το περιορίσουμε όσο μπορούμε και να δώσουμε ευκαιρίες, να δώσουμε κίνητρα έτσι ώστε η δημιουργικότητα του Έλληνα συμπολίτη μας να διοχετευτεί στον ιδιωτικό τομέα, να γίνουν επενδύσεις, να αναπτυχθούμε, να υπάρξει ανάπτυξη. Αυτό είναι η μαγική λέξη στο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Και βέβαια, ανάπτυξη δεν μπορεί να υπάρχει όταν έχουμε στους τελευταίους 18 μήνες 10 φορολογικά νομοσχέδια. Έτσι. Μέμφωμαι τον εαυτό μου, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα έκανε κάτι πολύ έξυπνο ο Κυριάκος Μητσοτάκης και λέω γιατί δεν σκέφτηκα να το κάνω εγώ. Είχαμε τη συζήτηση του φορολογικού νομοσχεδίου. Και ήρθε λοιπόν ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ένας έτσι εκλεκτός συνάδελφος, ο οποίος κουβαλούσε ένα πακέτο τέτοιο, ας πούμε, με χαρτιά. Του λέμε τι είναι αυτά, Κυριάκο, λέει τώρα θα ακούσετε. Ήταν τα φορολογικά νομοσχέδια, τα 10 φορολογικά νομοσχέδια που ήρθαν από την κυβέρνηση του Πασόκ τους τελευταίους 18 μήνες που είναι κυβέρνηση. Ένα πακέτο τέτοιο που ζήγιζε από ό,τι μας είπε 15 κιλά. 15 κιλά ζήγιζε αυτή η χαρτούρα με χιλιάδες σελίδες. Τα οποία είναι τα φορολογικά νομοσχέδια των 18 τελευταίων μηνών. Ρωτάω λοιπόν εγώ, ποιος λογικός επενδυτής, Έλληνας ή ξένος, έτσι. Βέβαια δεν μπορεί να έρθει ούτε με σφαίρες, αλλά Έλληνας θα πάει να κάνει επένδυση, να ρίξει λεφτά, όταν δεν ξέρει τι θα ισχύει μετά από ένα μήνα. 10 φορολογικά νομοσχέδια σε 18 μήνες σημαίνει ότι κάθε 1,5 με 2 μήνες αλλάζει το φορολογικό σύστημα. Ποιος λογικός άνθρωπος επενδύσει όταν δεν ξέρει τους κανόνες του παιχνιδιού. Στα Σκόπια. Και ξέρετε ότι είμαι από αυτούς που κάνω πολύ σκληρή κριτική για τα εθνικά θέματα και γενικά το κρατήριο. Και μία ανακοίνωση προχθές ή χθες για τα Σκόπια και για τη χρήση των μακεδονικών συμβόλων. Ακριβώς, στο Πανεπιστήμιο των Σκοπίων. Ναι. Ήταν κάτι το οποίο θα σας το ρωτούσα, το έχω υπόψη μου βεβαίως λοιπόν, ότι λέω, λοιπόν, στο ψευτοκρατήριο αυτό των Σκοπίων, εκεί έχω διαβάσει, έχω ακούσει και το έχω επαληθεύσει ότι όταν πάει κάποιος και ενδιαφέρεται να κάνει μια επένδυση, υπάρχει υπηρεσία μια στάσεως, δεν ψάχνει από Υπουργείο σε Υπουργείο, όπου του λένε ποιοι είναι οι κανόνες, η άδεια για την επένδυσή του δίνεται εντός 5 ημερών και αν δεν δοθεί εντός 5 ημερών σημαίνει ότι έχει δοθεί, είναι σαν να έχει δοθεί η άδεια και του δίνουν ένα βιβλιαράκι που έχει 37 σελίδες που είναι όλη η φορολογική νομοθεσία. Του τα δίνουν για να ξέρει τους κανόνες του παιχνιδιού. Λοιπόν, άμα έρθει εδώ ένας επενδυτής και πει να κάνει μια επένδυση, θα πρέπει να περάσει από καμιά δεκαπενταριά διαφορετικές υπηρεσίες, να πάρει χαρτί από όλες τις υπηρεσίες και βέβαια, άμα μπήκε στο φορολογικό καθεστώς και στο φορολογικό σύστημα, τότε είναι που θα χάσει την μπάλα. Και βέβαια θα απελπιστεί και θα φύγει. Γι' αυτό το λόγο τα τελευταία χρόνια, και εγώ είμαι ειλικρινής και λέω την αλήθεια έτσι συνολικά, τα τελευταία χρόνια, το τονίζω, λοιπόν, δεν έχουμε δει τις επενδύσεις που θα πρέπει να δούμε. Δεν βλέπουμε τίποτα.